Ονομάζομαι Σπηλιόπουλος Διονύσης, είμαι 29 ετών και είμαι νέος επιχειρηματίας. Έχεις έρθει έτοιμος? Πανέτοιμος. Νιώθεις ότι θα τα πάρεις τα λεφτά? Την επένδυση μάλλον να πω καλύτερα. Νομίζω θα τα πάρω, αλλά αν δεν τα πάρω, έλα εσύ να βγάλουμε λεφτά. Μ' αρέσει, το κρατάω, φίλε μου. Ένας τώρα, δύο πεθαίνουν. Έχω πιει και καλύτερα. Δεν έχει γεύση προς το παρόν, εσύ. Όχι, Άμα το βουτήξεις μερικές φορές γίνεται πιο ωραίο. Ναι. Θα το βαφτίσουμε τώρα. Dream σου λέει. Δεν πρέπει να σου πει τι έχει μέσα, τι είναι αυτό που Σε πίνουμε. πάει σε άλλο κόσμο. Δεν θα μας εξηγήσουν. Ερχόμαστε για να ξυπνήσουμε τους Dragons με το pitch μας. Ο Διονύσης έχει αυτοπεποίθηση και προϊόντα που θέλει να ταξιδέψει και εκτός Ελλάδας. Θα βρει πρόθυμα αυτιά μέσα στον DEM? Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Σπηλιόπουλος Διονύσης και είμαι συνειδητής στην εταιρεία Hill Herbal Blends. Στη Hill δημιουργούμε βιολογικά βοτανικά μείγματα, τα οποία ενισχύουμε με αιθέρια έλαια προκειμένου ο χρήστης να έχει ακριβώς το εφέ που θέλει όταν το χρησιμοποιεί και να ορίζει τα συναισθήματά του. Διώχνουν το άγχος και το στρες και επίσης βιώνει ο χρήστης υπέροχη εμπειρία γεύσης, καθώς τα αιθέρια έλαια δίνουν μια μοναδική γεύση. Το καμάρι σας. Προσπαθήσαμε πολύ, τι να κάνουμε. Το προϊόν εμπεριέχει τερπένια. Τα τερπένια είναι μια υποκατηγορία αιθέριων ελαίων. Αυτό ακριβώς είναι που δίνει και το εφέ, την επίδραση στο χρήστη, όταν χρησιμοποιεί τα προϊόντα μας. Έχουμε 4 κωδικούς. Υπάρχει το Uplift που είναι για ενέργεια και εφορία, το Focus που είναι για συγκέντρωση και εστίαση, το Relax για χαλάρωση και το Dream είναι για τον ύπνο. Είμαστε εδώ για να ζητήσουμε 60.000 ευρώ για το 5% της εταιρείας μας. Αρχίσαμε δυνατά. Δίπλα σας έχετε ένα τσάι που έχουμε διαλέξει βάσει της προσωπικότητας του καθενός. Στη Μαρία, επειδή ξέρω ότι κάνει πολύ γυμναστική και έχει πολλή ενέργεια, έχω βάλει το Dream που είναι το πιο δυνατό. Να το δοκιμάσω. Είναι χωρίς γλυκαντικό, είναι 100% φυσικά. Ποιο είναι το background, πώς σου ήρθε η ιδέα και γιατί το όνομα Healed? Μάλιστα. Έχω τελειώσει οργάνωση και διοίκηση επιχειρήσεων στο Πανεπιστήμιο Πειραιώς και έχω κάνει ένα μεταπτυχιακό σε entrepreneurship. Ήμουν από πάντα creative και ήθελα πάντα να δημιουργώ και αυτό ήταν κάτι που μου άρεσε ιδιαίτερα και δεν μπορούσα να κλειστώ σε γραφεία κλπ. Οπότε ήταν δεδομένο ότι θα γίνω επιχειρηματίας. Η εταιρεία ξεκίνησε όταν προσπάθησα να ελαττώσω τη χρήση του καπνού και δημιούργησα αυτά τα βότανα, καθώς είχα ακούσει ότι τα βοτανικά μείγματα βοηθάνε στην καταπολέμηση αυτή της αναστάτωσης που νιώθει κάποιος όταν κόβει το κάπνισμα. Έχεις κάνει κάποιες μελέτες για να αποδείξουμε ότι αυτά βοηθάνε σε κάποιον που κόβει το κάπνισμα? Τα βότανα που περιέχουν τα μείγματα είναι η λομπίλια και η πασιφλόρα. Η πασιφλόρα δρά σαν painkiller, σαν παυσίπονο ουσιαστικά και διώχνει το irritation που έχει ο χρήστης όταν θέλει να χρησιμοποιήσει το τσιγάρο. Και η λομπίλια φράζει τις αισθητήρες της νικοτίνης και δεν θέλει ο χρήστης να καπνίσει για πολλές ώρες. Τον βλέπω, είναι πολύ καλά προετοιμασμένος. Του έκανα και τεστ χθες το βράδυ. Ναι. Να πω, γιατί δεν ήμουν ευγενής πριν, το Healed βγαίνει από το Heal που είναι ο θεραπευμένος, γιατί θεώρησα ότι θα είμαι θεραπευμένος όταν κόψω το κάπνισμα και συνεπώς Healed, αλλά χωρίς το E για να είναι δικό μας μόνο. Ποιες είναι οι πωλήσεις, σε τι κανάλια βρίσκεσαι? Η εταιρεία έχει ξεκινήσει εδώ και 1,5 χρόνο μαζί με το research. Χωρίς marketing, από 2 εκθέσεις και online πωλήσεις από το e-shop μας, έχουμε περίπου 12.000 ευρώ έσοδα αυτή τη στιγμή. Δεν είχαμε ξεκινήσει για καιρό το B2B, τώρα έχουμε ξεκινήσει, φέρνουμε leads με κάτω από 1 ευρώ B2B, έχουμε 80 ενδιαφερόμενους, τώρα θα αρχίσουμε να προμηθεύουμε την αγορά. Πόσο τα πουλάς αυτά? Αυτά πωλούνται τιμή λιανικής 16 ευρώ το φακελάκι και το κουτάκι είναι στα 25 ευρώ. Το προϊόν έχει παραπάνω από μια χρήση. Μπορεί κάποιος να το κάνει αφέψιμα όπως ένα τσάι, μπορεί να χρησιμοποιήσει το ρόφημα αυτό και να το βάλει στον ατμοποιητή ώστε να μυρίσει ωραίο χώρος. Μπορεί να το κάψει σε ένα αντιπυρικό σκεύος και να μυρίσει και πάλι ωραίο χώρο σαν προϊόν αρωματοθεραπείας ή ακόμα και να κάνει μια συνεδρία αρωματοθεραπείας στο μπάνιο του. Και πόσο σου κοστίζει εσένα? Το μεγάλο του κουτί μου κοστίζει περίπου 6 ευρώ αυτή τη στιγμή με 6,5. Είναι πάρα πολύ μεγάλο το τελωνείο και τα κόστη των μεταφορικών για αιθέρια έλαια. Από πού έρχονται? Από Αμερική. Να τα φέρεις να τα δούμε λίγο? Ναι, βεβαίως. Και ωραία συσκευασία έχει βγάλει τώρα. Ναι, το έχει προσέξει πάρα πολύ αυτό. Η εταιρεία αυτή που το φτιάχνει είναι δική σου? Όχι. Συνεργαζόμαστε με μια εταιρεία η οποία έχει πολύ μεγάλη πλέον παραγωγική δυνατότητα και μπορούμε να παράξουμε πάρα πολύ μεγάλες ποσότητες από το συγκεκριμένο προϊόν. Εμείς αυτή τη στιγμή χρειαζόμαστε τα χρήματα προκειμένου να πάμε σε ένα δικό μας χώρο, να πιστοποιηθεί βιολογικά, να μπορούμε να στοκάρουμε προϊόν και προφανώς να έχουμε πολύ μεγαλύτερη δυνατότητα για να δώσουμε προϊόν στην αγορά.
Νομίζω ότι ο Smart Investor είναι πάντα κάτι πολύ σημαντικότερο από απλά λεφτά. Το θέμα είναι ότι ο Smart Investor θα μπορέσει να σε δικτυώσει, να σε βάλει σε κάποιες αγορές και ίσως να πετύχει ένα αποτέλεσμα το οποίο θα πετύχει σε 3 χρόνια, 5, πολύ πιο γρήγορα. Αν και οι 5 ενδιαφερόμασταν, ποιο θα διάλεγες? Το θετικό είναι ότι υπάρχει ενδιαφέρον πάντως. Ναι. Εγώ αυτό βλέπω. Θα ήταν ίσως η Μαρία, επειδή μπορεί να ανοίξει την αγορά στην Αγγλία και είναι κάτι πολύ σημαντικό για εμάς, καθώς το τσάι εκεί, από ό,τι γνωρίζετε, έχει πάρα πολύ μεγάλες πωλήσεις. Το προϊόν είναι premium και θέλουμε να το βάλουμε και στα Harrods και σε διάφορες άλλες αλυσίδες premium καταστημάτων. Με έχετε χαλαρώσει πάρα πολύ πια τη συμπνηλία στο τσάι και δεν ξέρω καν αν μπορώ να συνεχίσω ή να επενδύσω σήμερα. Αφού δεν κοιμήθηκε πάλι καλά. Ξέρεις γιατί το έκανε? Το έκανε για να μην μπορείς να βγάλεις το σπαθί σου. Για την προσπάθεια για να φτάσετε μέχρι εδώ, τι χρήματα έχετε συγκεντρώσει? Μέχρι στιγμής δεν έχει μπει κανένας επενδυτής. Έχουμε επενδύσει μόνοι μας με πάρα πολύ κόπο και υδρότα. Από προσωπικές δουλειές και χρήματα που μαζέψαμε, έχουμε επενδύσει περίπου 70.000 ευρώ. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι έρχεται η Νεράιδα με το μαγικό ραβδάκι και σε ρωτάει εάν έπρεπε να επιλέξεις 5 εταιρείες με τις οποίες, εάν συνεργαζόσουν, θα άλλαζε το μέλλον της εταιρείας σου. Ποιες θα ήταν αυτές οι εταιρείες στον χώρο που εσύ ξέρεις ότι πραγματικά θα σε βοηθούσε να δουλέψεις μαζί? Η αλήθεια είναι ότι δεν το έχω σκεφτεί τόσο πολύ το συγκεκριμένο. Έχω σκεφτεί συνεργασίες με εταιρείες, οι οποίες είναι χονδρικής και υπερχονδρικής, οι οποίες δεν είναι και γνωστές από ό,τι έχω δει και δεν τις θυμάμαι κιόλας. Τα αιθέρια λάδια που χρησιμοποιείς είναι αυτά που έχει γραμμένο στο κουτί? Όχι. Αυτά είναι τα βότανα. Ουσιαστικά το προϊόν είναι βοτανικό μείγμα. Αυτό εδώ είναι το προϊόν μας. Το προϊόν μας λοιπόν αποτελείται από μια βάση ξηρών βοτάνων που παραγγέλνουμε από όλο τον κόσμο για να είναι βιολογικά και τα καλύτερης ποιότητας. Ναι. Και τα ενισχύουμε με διάλειμμα του αιθέριου ελαίου. Τι δασμούς πληρώνετε για αυτά τα αιθέρια λάδια? Τώρα η Λιλή τη βλέπω πιο ψημένη πάντως γιατί είναι και μέσα στο χώρο. Για μια παραγγελία κοντά στα 2.000 ευρώ πληρώνουμε περίπου 4.000 ευρώ, δηλαδή τη διπλάσια τιμή από αυτή που αγοράζουμε. Ναι. Στην Ελλάδα αυτά τα αιθέρια λάδια δεν τα βρίσκεις? Έχω ψάξει όλη την Ελλάδα πραγματικά. Είσαι σίγουρος? Καμία εταιρεία δεν είναι τόσο εξειδικευμένη. Να φανταστείτε, η εταιρεία που συνεργάζομαι είναι η μοναδική εταιρεία στον κόσμο που το κάνει σε τέτοιο scale αυτό και είναι η μεγαλύτερη που υπάρχει παγκοσμίως. Έχεις σκεφτεί ποτέ να χρησιμοποιήσεις CBD? Το επόμενο προϊόν είναι τα ίδια που βλέπετε ενισχυμένα με cannabinoids. Εγώ βρίσκω ότι κάνετε πάρα πολύ καλή δουλειά. Όντως αυτό το προϊόν είναι για Harrods. Είναι συγκεκριμένες χώρες, το Άμστερνταμ, η Αγγλία κλπ. Που είναι γνωστά τέτοιου είδους προϊόντα. Στην Ελλάδα είμαστε ακόμα πολύ πιο πίσω. Εγώ δεν συμφωνώ. Εντάξει. Ο καθένας με το vibe του. Δεν πιστεύω ότι είμαι η ιδανική συνεργάτησα για σένα. Οπότε είμαι εκτός. Τι επένδυση χρειάζεσαι για δική σου παραγωγή? 180.000 ευρώ. Και τι μπορείς να παράγεις το μήνα, ας πούμε? Αυτό να σου πω την αλήθεια δεν το έχουμε ακόμα υπολογίσει. Δεν το ξέρεις. Μπορεί να είναι, όπως λέει η Λιλή, πολύ καλό προϊόν, αλλά εγώ δεν το αισθάνομαι αυτό. Και το brand έτσι δεν μου κάνει κάτι το brand αυτό, οπότε επειδή δεν έχω θετικό vibe, είμαι εκτός. Η ιδέα μου αρέσει πάρα πολύ. Όταν είδα το branding, φαντάστηκα κάποιο διαφορετικό άτομο ότι θα μας παρουσίαζε. Κάποιον άνθρωπο λίγο μεγαλύτερης ηλικίας, λίγο πιο παραδοσιακό. Και όταν σε είδαν μας παρουσιάζεις ένα μοντέρνο νέο παιδί με μοντέρνες ιδέες, λίγο σοκαρίστηκα. Δεν βλέπω το κονέ μεταξύ εσού, την ιστορία σου και αυτό το φοβερό trend που έχεις πιάσει με το packaging και την ποιότητα και το design. Εμένα η συμβουλή μου είναι να ξανακοιτάξετε λίγο το branding. Πρέπει να βάλεις πάρα πολλά χρήματα στο marketing για να πας μπροστά. Το βρίσκω ότι είμαστε σε πολύ early stage. Θέλει πάρα πολύ δουλειά και γι' αυτό είμαι εκτός. Το packaging μ' αρέσει. Μ' αρέσει που είσαι με ένα χαμόγελο και στα θετικά και στα αρνητικά σχόλια. Είσαι σε πολύ αρχικό στάδιο. Οπότε ήταν λίγο αισιόδοξο το νούμερο που ζήτησες μόνο για το 5% εφόσον εσύ έχεις βάλει 70.000 σύνολο. Δηλαδή να ζητάς σχεδόν όλα τα λεφτά που βάλες για το 5% και γι' αυτό είμαι εκτός. Εγώ θα σου κάνω μία πρόταση. Κάντο, αφού μπορείς. Θα σου δώσω τα 60.000. Θέλω να μπω με ένα μετατρέψιμο ομολογιακό και θέλω να κοιτάξω αυτό το μετατρέψιμο ομολογιακό να μετατρέπεται σε 40% της εταιρείας. Σκληρή πρόταση, Για να δούμε.
Δεν ξέρω τι να πω γι' αυτό. Εγώ αυτό που θα προτείνω είναι ότι θα μπορούσαμε να πάρουμε τα 60.000 για το 5% και να επιστρέφουμε 10% μηνιαίως από τα έσοδα, προκειμένου να αποσβέσετε την επένδυσή σας στο συντομότερο δυνατό και να μείνετε μαζί μας στην εταιρεία γιατί σας θέλουμε. Ναι, απλά έτσι έχουμε πληρώσει το growth το οποίο φέρουμε. Μ' αρέσει όμως ο τρόπος που σκέφτεσαι και ότι μονίμως προσπαθείς και αυτό είναι. Εγώ θα παραμείνω στην πρότασή μου. Δεν θέλω να είμαι απόλυτο σε καμία περίπτωση. Έτσι. Πάντα θέλω να είμαι διαλλακτικός και πάντα το σημαντικότερο είναι να προχωράμε. Απλά αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να δεχτώ κάποια τέτοια πρόταση. Σου ευχόμαστε καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ, καλή επιτυχία. Πάντως, εμένα με πιάσε μια επινηλία. Δεν ξέρω αν μπορώ να συνεχίσω σήμερα. Μα γι' αυτό ήσουν πολύ γλυκιά με Είχε κάνει άλλο σε αυτό το dream? Όχι, μόνο εσύ το πες. Μόνο εγώ. Σε καμία περίπτωση δεν θα δεχόμουν πρόταση 40% για 60.000 ευρώ. Διονύση μου, εν μέρει το πέτυχες στο στόχο σου. Τι είχες πρόταση? Πρόταση είχα, αλλά δεν απογοητεύομαι γιατί μια φορά ρωτήσανε μια οφθαλμίατρο τι είναι πιο σημαντικό από το να μην έχεις όραση. Και είπε να μην έχεις όραμα. Άρα, από τη στιγμή που το όραμα υπάρχει, κανένας επενδυτής δεν σταματάει.